Πώς είναι λαγουτάρι? Πιάσου του Ζαρά, τι κάνεις αγορίνα? Καλά. Να μωρέ, εδώ πέρα πίνασα, ξέρεις, μετά από τόση ενέργεια αυτά έκανα κάτι γυμναστήριο αυτή νωρίς. Γάμισα κάτι γκόμενες και τώρα μαλάκα ξέρεις έχω χάσει ενέργεια. Μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο, γαμάτος. Μια κρεπούλα εδώ μικρή είναι αυτό εδώ που βλέπεις τώρα, είναι κρέπα που τρώω αυτό. Α, ναι, κάτσε εδώ πιο κοντά. Είναι κρέπα. Μαλάκα, εμένα μου μοιάζει για πίτσα αυτό το πράγμα, έτσι. Σε παρακαλώ τώρα πια πέρα. Άμα λέω εγώ ότι είναι κρέπα, είναι κρέπα, τελείωσε. Αυτές τις μαλακίες σου λέτε εσύ, ο Καμικάζη, άντε και αυτός ο μαλάκας ο καινούργιος, ο Μητόγκας εκεί πέρα, ο Βαγγέλης, πώς τον λένε. Δεν ξέρετε εσείς. Δηλαδή μου λες τώρα ότι το τραπεζομάντελο δεν είναι ροζ, είναι κόκκινο ρε παιδί μου. Απαρατήρητο. Λοιπόν, θέλεις να σε περάσω λίγο? Όχι ρε, μόλις έφαγα μια πίτσα. Μου επιτρέπεις να φάω? Ναι, εννοείται, τι, σου κρατήσω το φαΐ σου. Βασικά... Γιατί δεν κόβει αυτό το παλιό μαχαίρι? Βασικά ρε Γιάννη... Ούτε το πήρω να τσιμπάει, γιατί? Ρε Γιάννη, το κρατάς ανάποδα ρε παιδί μου. Τι κάνω? Το κρατάς από τη λαβή ρε μαλάκα. Δεν το κρατάς από τη λαβή ρε μαλάκα, με το τέτοιο κόβεις. Και το παίρνουν ανάποδα είναι. Αυτή εδώ είναι η λαβή, αυτή εδώ είναι η λεπίδα. Άμα σου κάνω μια χάνκ, ξέρεις που θα πάω. Άσε με τώρα εδώ. Πού θα πάω ρε Γιάννη? Ρε μαλάκα, δεν μπορώ να σε βλέπω να παιδεύεις, μπορείς να το γυρίσεις ανάποδα. Άψε, εγώ ξέρω, τελείωσε. Εντάξει ρε φίλο, σου άφησε, τι θα σου πω. Άμα συνεχίσεις, ξέρεις τι θα κάνω. Θα σταματήσω να σου μιλάω και θα πας και θα παρακαλάσεις στρατάρα για μπάφο. Τελείωσε. Τι έκανε ρε μαλάκα, πες τα ναρκωτικά στο τέλος, αυτό μου λες. Πω το μπούστο. Τώρα ενεργοποιώ τη δύναμη του λαουτάρι. God strength, Sven. Λαουτάρις power. Σβήτω.